Αυτή είναι η Μαλίν, η σούσι σεφ μας. Γεια. Αλλά σήμερα θα φτιάξω εγώ το σούσι. Έλα, πάμε. Θα πάλι πρώτα αργήσει, αλλά σωστά. Παναγία μου. Καλά. Ναι, Όχι έτσι. σε Όχι παρακαλώ. έτσι. Σε παρακαλώ. Όχι έτσι, παρακαλώ. Εντάξει. Τι είναι αυτά. Ωραίο. Μετά. Πάλι το αγκούρι. Όχι τόσο πολλά. Μόνο ένα κομμάτι. Να φάει ο κόσμος. Δεν είναι σωστά. Εντάξει, καλά είναι. Λίγο. Γιατί έτσι. Έχει πρώτα. Τι είναι αυτό. Όχι. Πάλι τώρα, μαγιονέσα. Πα, χάλια. Δεν είναι έτσι. Σωστό είναι. Γεια! Πάει το σούσι. The best. Πάει, τι είναι αυτό. Χάλια, κοίτα. Πολύ ωραίο. Το ρύζι είναι έξω. Το βάλω μέσα. Κόψε τώρα. Να δω. Τι είναι αυτό. Αυτό είναι σουβλάκι. Τι είναι αυτό. Γύρος. The best. Χάλια. Πείτε ρε παιδιά τώρα, αυτό δεν είναι πολύ ωραίο σούσι. Χάλια. Δεν είναι σωστά.